Ελάτε να κάνουμε προσευχή. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νίκαια ή και σώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλήσαν δείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίον και δι' αυτό την οικουμένης αγινεύσας φιλάνθρωπε δόξασι. Χριστέ το φως το αληθινόν, το φωτίζον και αγιάζον πάντα άνθρωπον ερχόμενοι στον κόσμο, σημειωθεί το εφημάς το φως του προσώπου σου, είναι εν αυτό οψόμεθα φως το απρόσιτον και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των εντολών σου, πρεσβείες Παναχράντου σου Μητρός και πάντα σου των Αγίων. Αμήν. Καθίστε. Λοιπόν, να κάνουμε μια μικρή ανακεφαλαίωση της ομιλίας τις 5 που κάναμε ως τώρα, να τις θυμηθούμε λίγο. Η πρώτη ομιλία είχε τίτλο «Μετανοείτε, ήγγικεν η Βασιλεία των Ουρανών», και αν θυμάστε είχαμε μιλήσει για τον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο και για το κήρυγμά του, που ήταν ακριβώς αυτή η φράση, και το ίδιο ακριβώς κήρυγμα είχε και ο Χριστός μας: «Μετανοείτε, ήγηκε η Βασιλεία των Ουρανών». Και μετά είχαμε μιλήσει για την αμαρτία στην ίδια ομιλία, η οποία είναι μια προσβολή της αγάπης του Θεού, και είχαμε πει και για το ποιο είναι το σημείο που ξεκινάει κανείς για να μετανοήσει, ποια είναι η αφορμή της μετάνοιας, και είχαμε πει ότι πάλι είναι όταν κανείς συναισθάνεται την αμαρτωλότητά του και αισθάνεται ότι έχει πατέρα φιλέσπλαχνο και αισθάνεται την αγάπη του Θεού. Ξεκινάμε λοιπόν τη μετάνοια έχοντας κατά νου εμπιστοσύνη στην Θεία Αγάπη. Αυτή είναι η αφορμή της μετάνοιας, γιατί αλλήμον αν ο άνθρωπος πέσει στην απόγνωση και στην απελπισία ότι πλέον δεν υπάρχει από το Θεό περίπτωση να συγχωρηθεί, αυτό είναι τελείως διαβολικό κήρυγμα. Ενώ ο Θεός, βλέπετε, το αντίθετο μας λέει: ελάτε κοντά μου, πάντες οικοποιώντας και επεφορτισμένοι, και εγώ αναπαύσω, εγώ θα σας αναπαύσω. Έτσι, αυτή ήταν η πρώτη ομιλία. Μετανοείται, η Βασιλεία των Ουρανών, και επίσης τι είναι η αμαρτία, ότι είναι η προσβολή της αγάπης του Θεού, και πώς κανείς ξεκινάει τη μετάνοια με την αφορμή, την εμπιστοσύνη στη Θεία Αγάπη. Η δεύτερη ομιλία ήταν από τον πατέρα Παΐσιο και είχε θέμα την επιμέλεια της συνείδησης. Πώς κανείς θα φτάσει να έχει αυτή την επίγνωση της αμαρτωλότητας αν δεν φροντίζει για τη συνείδησή του. Και είχαμε πει ότι πρέπει να μελετάμε τη συνείδησή μας. Είχαμε μιλήσει για την καπακωμένη συνείδηση, όπως τη λέει ο Πάτερ Παΐσιος, που κανείς δεν ακούει τη συνείδησή του, τη θάβει. Και είχαμε πει και για τη λανθασμένη ή διεστραμμένη συνείδηση, έτσι, όπου κανείς το μαύρο το κάνει άσπρο και το άσπρο μαύρο. Μετά το τρίτο μάθημα ήταν ποιοι είναι οι τρόποι, οι οδοί της μετάνοιας, και είχαμε μιλήσει για το πένθος, είχαμε μιλήσει για τη συγχώρεση των αδερφών μας, είχαμε μιλήσει για την ελεημοσύνη και για την προσευχή. Και τέλος είχαμε πει και για την ομολογία, που είναι η εξομολόγηση. Αυτό ήταν και το τρίτο μάθημα, έτσι. Και επίσης είχαμε πει και για τα εμπόδια στην εξομολόγηση.
οι διάφοροι λογισμοί και οι διάφορες προφάσεις. Έτσι, ο λογισμός της ντροπής, ο λογισμός του τι να πάω να τα πω αφού πάλι θα τα κάνω, ή ο λογισμός που λέει γιατί να εξομολογηθώ στον παπά και να μην πάω στις εικόνες. Έτσι όλα αυτά τα είχαμε αναλύσει. Τα εμπόδια στην εξομολόγηση. Αυτό ήταν το τρίτο μας μάθημα. Και μετά είχαμε συνεχίσει από τον πατέρα Παΐσιο το τέταρτο μάθημα, που ήταν πάλι για την φροντίδα της συνείδησης, αλλά κυρίως ο τίτλος της ομιλίας ήταν η παρακολούθηση και η γνώση του εαυτού μας. Πώς πρέπει να παρακολουθούμε τον εαυτό μας και πώς γνωρίζουμε τον εαυτό μας. Και είχαμε πει ότι πρέπει να παρακολουθούμε τους λογισμούς μας και να εντοπίζουμε και να χτυπάμε τον εχθρό, τα πάθη δηλαδή, να γνωρίσουμε την αρρώστιά μας, έτσι ώστε να φτάσουμε να αναγνωρίσουμε την αμαρτωλότητά μας. Και το πέμπτο μάθημα ήταν κατεξοχήν αυτό. Ο τίτλος του δηλαδή θα μπορούσε να είναι η επίγνωση της αμαρτωλότητας. Πόσο σημαντικό πράγμα είναι ο άνθρωπος να πιστεύει, να γνωρίζει ότι είναι αμαρτωλός, να γνωρίζει την αληθινή του κατάσταση, οπότε είναι και ταπεινός και δεν τον ενοχλεί, δεν τον αλλοιώνει, δεν τον αλλάζει ούτε η κολακία, ο έπαινος, ο ψεύτικος έπαινος, ούτε το αντίθετο, έτσι, η αδικία ή η ατιμία που σου κάνει κάποιος και σε βρίζει. Γιατί είπαμε, έχεις πλέον γνωρίσει αληθινά τον εαυτό σου και ξέρεις ότι είσαι το τίποτα, οπότε δεν σε ενοχλεί που σε βρίζουν οι άλλοι με οποιοδήποτε τρόπο, σε απαξιώνουν. Όσο λοιπόν εμείς είμαστε στενοχωρημένοι γιατί οι άλλοι μας ταπεινώνουν, σημαίνει ότι δεν έχουμε γνωρίσει τον εαυτό μας. Προσέξτε το αυτό. Σημαίνει ότι έχουμε εγωισμό και υπερηφάνεια. Και είναι πολύ σημαντικό κανείς να προχωρήσει στην ταπείνωση, γιατί προχωρώντας στην ταπείνωση αναπαύεσαι, ειρηνεύεις. Όσο έχεις εγωισμό και υπερηφάνεια, είσαι συνέχεια σε ταραχή και σε αγωνία και σε άγχος. Και είναι σε μια κατάσταση ο άνθρωπος, όπως οι περισσότεροι άνθρωποι σήμερα, όπου δεν έχει μέσα του ικανοποίηση, δεν ευχαριστιέται τη ζωή του. Μπορεί να έχει όλα τα υλικά αγαθά, αλλά κάτι του λείπει, και αυτό το κάτι ακριβώς είναι η χάρις του Θεού, η οποία έρχεται στους ταπεινούς. Και γίνεσαι ταπεινός, το ξαναλέω γιατί είναι σημαντικό, αν γνωρίσεις αληθινά τον εαυτό σου. Παρακολουθείς εσύ τον εαυτό σου και δεν βασίζεσαι στη γνώμη των άλλων. Πολλές φορές κρεμάμε την ευτυχία μας στα χείλη των άλλων, έλεγε κάποιος. Στο τι θα μας πούν οι άλλοι δηλαδή. Και αν μας πούν καλά λόγια, είμαστε ευτυχισμένοι. Αν μας πούν όχι καλά λόγια, είμαστε δυστυχισμένοι. Αυτό είναι ανοησία. Σήμερα θα συνεχίσουμε για αυτή τη συναίσθηση της αμαρτωλότητας, οπότε θα μπορούσαμε να πούμε είναι το δεύτερο μέρος της συναίσθησης της αμαρτωλότητας, αυτή η τελευταία μας η έκτη ομιλία. Ερώτηση στο γέροντα. Γέροντα, πώς θα βοηθηθεί κανείς να μην ξανακάνει το ίδιο σφάλμα? Αν πονέσει πραγματικά για το σφάλμα του, δεν θα το ξανακάνει. Πολλές φορές εξομολογούμαστε, αλλά βλέπετε ότι δεν διορθωνόμαστε. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί πρέπει να κάνεις και κάποια πράγματα μετά την εξομολόγηση. Ναι, μεν με την εξομολόγηση φεύγει η ενοχή, αλλά θα πρέπει να παλέψεις με την κακή συνήθεια που έχει μπει μέσα στην ψυχή σου, τη συνήθεια για την αμαρτία δηλαδή. Και όσο πιο πολύ έχεις δουλέψει στην αμαρτία και όσο πιο σοβαρή είναι η αμαρτία που έκανες, τόσο πιο πολύ πρέπει να πονέσεις, δηλαδή να κλάψεις, να συντριφτείς. Καρδία τετριμένη και τεταπεινωμένη είναι ο Θεός ούκ εξουδενώσει. Έτσι ώστε να μην το ξανακάνεις. Γιατί πώς θα γίνει να μην το ξανακάνεις? Θα πρέπει να πάρεις δύναμη από το Θεό. Μόνος σου δεν μπορεί να το κάνεις, αλλά για να πάρεις δύναμη από το Θεό πρέπει να ταπεινωθείς. Και ο πόνος ο καρδιακός, αλλά και ο σωματικός, κάνοντας μετάνοιες, κάνοντας νηστεία, βοηθάει στο να ταπεινωθεί και η ψυχή και να έρθει η χάρις του Θεού. Γι' αυτό κάνουμε και αυτά τα σωματικά, να ξέρετε. Δεν τα κάνουμε γιατί μέσα από αυτά, πώς να πούμε, παίρνουμε τον αγιασμό. Αυτά είναι απλώς τα μέσα για να ταπεινωθεί η ψυχή και να έρθει η χάρις. Η νηστεία, η αγρυπνία,
οι γονικλησίες, οι μετάνοιες, η χαμεκητεία που κοιμούνται κάτω έτσι σαν άσκηση. Όλα αυτά είναι τρόποι για να ταπεινωθεί το σώμα. Και όταν ταπεινωθεί το σώμα, επειδή το σώμα και η ψυχή είναι αλληλένδετα, το ένα είναι μέσα στο άλλο, και για την ακρίβεια η ψυχή είναι, το σώμα είναι μέσα στην ψυχή, όχι η ψυχή μέσα στο σώμα. Λοιπόν, όταν ταπεινώσεις το σώμα, ταπεινώνεται και η ψυχή. Σκεφτείτε πώς είστε όταν κάθεστε σε ένα υπερπολιτελές αυτοκίνητο και πώς είστε όταν πηγαίνετε με τα πόδια και φορτωμένοι και κουρασμένοι και υδρωμένοι. Η ψυχή είναι πιο ταπεινή τότε, έτσι δεν είναι? Αλλιώς να είσαι άνετα και να φοράς και ρούχα πολυτελή και λοιπά και να σου κάνουν υποκλήσεις, και αλλιώς να είσαι σε αυτή την κατάσταση της βιοπάλης που λέμε, της καθημερινής αυτής κούρασης. Έτσι λοιπόν, ταπεινώνοντας το σώμα με αυτή τη σωματική κούραση που την κάνεις για το Θεό όμως, όχι για τον εαυτό σου, γιατί πολλοί κουράζονται και έχουν δουλέψει για 50 ανθρώπους μερικοί, αλλά αυτή η κούραση δεν έχει μισθό από το Θεό αν την κάνεις για τον εαυτό σου, για να προβάλλεις τον εαυτό σου, για να αυξήσεις τα χρήματά σου κλπ. Αυτό δεν έχει λόγο να σε βραβεύσει ο Θεός. Θα πάρεις το βραβείο σου από τον κόσμο, αν το πάρεις δηλαδή, γιατί ο κόσμος είναι απατεώνας, σου δίνει και μετά στα παίρνει πάλι όλα. Αλλά αν τα κάνεις για το Θεό, παίρνεις μισθό, και συντρίβοντας, όχι βέβαια εξουθενώνοντας το σώμα, αλλά εν μέτρο ταπεινώνοντας το σώμα, συνταπεινώνεις την ψυχή σου. Οπότε έρχεται η χάρις του Θεού, επισκέπτεται τον άνθρωπο και του δίνει τη δύναμη που χρειάζεται για να μην επαναλάβει τα σφάλματα. Και έτσι κόβουμε τα σφάλματα που εξομολογηθήκαμε. Αλλιώς θα είμαστε συνέχεια στα ίδια, ξέρετε. Πολλοί εξομολογούνται αλλά δεν διορθώνονται. Και για χρόνια λες το ίδιο πράγμα και λες, μα γιατί δεν φεύγει? Γιατί ακριβώς πρέπει να ταπεινωθείς. Είδατε που έλεγε ο πατήρ Παΐσιος ότι αν υπάρχει υπερηφάνεια ή προδιάθεση για υπερηφάνεια, ο Θεός δεν στο παίρνει. Στο αφήνει το ελάττωμα, γιατί θα πέσει στην υπερηφάνεια. Μετά θα πεις, είμαι και Άγιος. Ενώ ο Θεός θέλει πάρα πολύ να μας πάρει όλα τα ελαττώματα. Αλλά θα πρέπει και εμείς να συνεργαστούμε μαζί Του με το να ταπεινωθούμε. Αυτή είναι η συνεργασία του ανθρώπου. Να ταπεινωθεί. Αλλά vedete, εμείς δεν ταπεινωνόμαστε. Ο ένας κοιτάει πώς να υποσκελίσει τον άλλον. Να πάρει τη θέση του άλλου. Όχι να, ας πούμε, να καταλάβει τον άλλον εν παροξισμό αγάπης, έτσι, αλλά να τον παραγωνίσει τον άλλον να πάει αυτός πιο ψηλά. Έτσι, και αυτό ακριβώς δεν αρέσει στον Θεό. Αυτό είναι η ζήλια, αυτό είναι ο φθόνος, όλα είναι παρακλάδια της υπερηφάνειας, τις τάσεις που έχουμε δηλαδή να πάμε πάνω από τους άλλους, να φαινόμαστε πάνω από τους άλλους. Και αυτό είναι ακριβώς που δεν θέλει ο Θεός. Στους υπερήφανους λέει αντιτάσσεται, δηλαδή πηγαίνει κόντρα. Είναι μερικοί, έχετε ακούσει, που λένε, κοίταξε, όλα μου πάνε ανάποδα. Μα όλα μου πάνε ανάποδα, λέει. Γιατί μου πάνε όλα ανάποδα? Και δεν μπορεί να το καταλάβει ότι ο Θεός σου αντιτάσσεται γιατί είσαι περήφανος. Γι' αυτό σου πάνε όλα ανάποδα. Για ταπεινώσου λίγο να δεις πώς θα πάνε όλα πολύ ωραία. Πολύ ωραία, όχι κοσμικά να σου δώσει ο Θεός εκατομμύρια, αλλά θα σου δώσει αυτά που χρειάζεσαι. Αυτά που έχει υποσχεθεί ότι θα δώσει σε αυτούς που εξητούν τη βασιλεία. Τι έχει πει ότι θα δώσει? Θα σου δώσει το φαγητό, θα σου δώσει τα ρούχα, αυτό που είπε, μην με ρημνάτε για αυτά, θα σας τα κάνω εγώ, τα απαραίτητα, έτσι. Όχι να σου δώσει πράγματα που δεν χρειάζεσαι. Όπως έχει κάποιος να μας δώσει τσιγάρα δεν μας χρειάζονται, έτσι, αλλά θα σου δώσει τα απαραίτητα, αυτά που χρειάζεσαι. Αν λοιπόν πονέσεις για το σφάλμα σου, δεν θα το ξανακάνεις. Πρέπει να υπάρχει εσωτερική συντριβή, λέει ο πατήρ Παΐσιος, με ειλικρινή μετάνοια για να διορθωθεί. Γι' αυτό λέει ο Αββάς Μάρκος ο ασκητής, αν ο άνθρωπος δεν στενοχωρηθεί κατά αναλογία του σφάλματός του, εύκολα περιπίπτει στο αυτό σφάλμα, στο ίδιο σφάλμα. Πρέπει ανάλογα με το μέγεθος του σφάλματος και το πόσες φορές το έχεις κάνει, κατά αναλογία να λυπηθείς. Δηλαδή αν είναι μικρό το σφάλμα, χρειάζεται μικρότερη μετάνοια. Αν είναι μεγαλύτερο, μεγαλύτερη μετάνοια. Όταν κανείς δεν πιάνει το μέγεθος της πτώσεώς του και δεν λυπάται κατά αναλογία του σφάλματος, τότε εύκολα πέφτει στο ίδιο ή και σε μεγαλύτερο σφάλμα. Έτσι είναι, μερικοί δεν το έχουν καταλάβει πόσο βαρύ πράγμα είναι αυτό που κάνουν. Και έρχονται πολλές φορές και χαμογελώντας το λένε στην εξομολόγηση.
αυτοί πολύ εύκολα θα το ξανακάνουν. Αν δεν, ας πούμε, ακούσει τον πνευματικό που θα προσπαθήσει να τους βοηθήσει να έρθουν σε συναίσθηση. Αυτό το σκοπό έχει και το επιτήμιο. Αυτό το σκοπό έχει το επιτήμιο, να βοηθηθεί ο άνθρωπος να έρθει σε συναίσθηση του μεγέθους του σφάλματος. Γι' αυτό και οι πατέρες έχουν, ας πούμε, διαφορετικά επιτήμια για τις διάφορες αμαρτίες. Είναι άλλο, ας πούμε, ξέρω εγώ, τι να πούμε τώρα, να κουτσομπολέψεις, να κατακρίνεις, και άλλο είναι να σκοτώσεις. Έχει διαφορετικό επιτήμιο. Γιατί είναι πολύ πιο βαρύ το να σκοτώσεις, και πρέπει ο άνθρωπος να βοηθηθεί ώστε να έρθει σε συναίσθηση αυτού που έκανε. Πώς θα καταλάβουμε ότι δεν λυπηθήκαμε κατά αναλογία του σφάλματος? Πώς θα το καταλάβουμε ότι δεν λυπηθήκαμε κατά αναλογία? Απόδειξη, αν πέφτετε πάλι στο ίδιο σφάλμα. Αν το ξανακάνετε, σημαίνει ότι δεν έχετε λυπηθεί ανάλογα με το μέγεθος. Είναι δηλαδή η μετάνοια λειψή, είναι λυπής. Ύστερα, όταν παρακολουθείτε τον εαυτό σας, να μην κάνετε μόνο διάγνωση. Πολλοί είναι όντως πολύ καλοί στη διάγνωση και σου λένε ακριβώς αυτό το έπαθα από αυτό το λόγο, από αυτό το πάθος κλπ. Ωραία, αλλά μην μείνεις μόνο στη διάγνωση, προχώρα και πιο μετά, έτσι, στη θεραπεία. Θεωρητικά τα ξέρουν πολύ καλά μερικοί, έτσι, τα πάθη και μιλάνε για εκεί και κάνουν κηρύγματα ολόκληρα περί παθών. Αλλά σε ωφελεί αυτό? Απλώς να κάνεις τη διάγνωση δεν ωφελεί. Πρέπει να προχωρήσεις να κάνεις και τη θεραπεία με τη χάρη του Θεού. Εσείς, λέει ο Γέροντας, συνέχεια κάνετε μικροβιολογικές εξετάσεις. Βρίσκετε το μικρόβιο, το κοιτάτε και λέτε πρέπει να το σκοτώσω, αλλά δεν αρχίζετε θεραπεία. Ενώ το βλέπεις, έτσι, το εξετάζεις εκεί από εδώ από εκεί, αλλά δεν το σκοτώνεις. Εντάξει, διαπιστώσατε ότι έχετε μια πάθηση, να κοιτάξετε πώς θα τη θεραπεύσετε. Τι ωφέλει να κάνετε συνέχεια αναλύσεις χωρίς να προσπαθείτε να διορθωθείτε? Λέτε έχω εκείνο το πάθος, έχω το άλλο, αλλά δεν τα κόβετε και παραμένετε στα ίδια μυρολογώντας. Έτσι σπαταλάτε τις δυνάμεις σας και χαραμίζεστε. Χαραμίζετε το μυαλό σας, την καρδιά σας. Αρρωσταίνετε από τη στενοχώρια και ύστερα δεν κάνετε τίποτε. Έπειτα όταν γίνετε καλά αρχίζετε. Και γιατί τότε αρρώστησα και πώς αρρώστησα? Γυρνάς πάλι πίσω δηλαδή. Δεν, ούτε αυτό. Δεν λέω, θα παρακολουθείτε τον εαυτό σας. Δεν θα αφήνετε τα σφάλματά σας να περνάνε απαρατήρητα. Αλλά μέχρι σε ενός σημείου, βρε παιδάκι μου, και η στενοχώρια, έτσι, η υπερβολική στενοχώρια και για τις αμαρτίες μας είναι δαιμονική. Και μάλιστα η στενοχώρια η οποία δεν σου δίνει ελπίδα. Αυτή η στενοχώρια είναι πάντα του διάβολου. Μια στενοχώρια δηλαδή που σου λέει ότι πλέον δεν διορθώνεσαι εσύ, δεν υπάρχει για σένα διόρθωση, δεν υπάρχει μετάνοια, δεν υπάρχει ελπίδα. Θα μείνεις έτσι μέχρι τέλος της ζωής σου. Αυτή είναι από το διάβολο η στενοχώρια, δεν πρέπει να τη δεχόμαστε. Η στενοχώρια που είναι από τον Θεό έχει πάντα μέσα της ελπίδα και χαρά. Είναι η λεγόμενη χαρμολύπη. Αυτή τη στενοχώρια πρέπει να καλλιεργούμε. Όχι αδιαφορία, αλλά όχι και κακομοιριά. Έκανες κάτι που δεν ήταν σωστό, το σκέφτηκες, το είδες, το αναγνώρισες, το εξομολογήθηκες, προχώρα, μη σκαλώνεις, μην μένεις στο σφάλμα, εντάξει, το εξομολογήθηκες, ο Θεός το πήρε, τελείωσε, το έσβησε, προχώρα μπροστά. Έτσι, αυτό το λέει πολύ χαριτωμένο ο πατήρ Πορφύριος. Λέει, εγώ λέει, όταν είχα μέσα μου κάτι, πήγαινα αμέσως, το έλεγα στον παπά, το λέμε στον παπά, εξομολογιόμαστε, μας διαβάζει χωρητική ευχή, τελειώσαμε. Προχωράμε μπροστά. Μην μένεις εκεί. Γιατί έπεσα και πως έπεσα και τι το έπαθα. Κράτησέ το μόνο στο νου σου για να προσέξεις άλλη φορά αν σου δοθεί παρόμοια αφορμή. Για να προσέξεις τις αφορμές, δηλαδή να κόβεις τις αφορμές, να μην ξαναπέσεις. Γιατί είχαμε πει, αν θυμάστε, ότι πριν κάνουμε μια αμαρτία, δηλαδή ένα γάμο με το διάβολο, αυτό είναι η αμαρτία, κάνεις τον αραβώνα με το διάβολο. Και ο αραβώνας είναι
οι διάφορες αιτίες που μας αρέσουν και τις αγαπάμε. Την αμαρτία δεν την αγαπάμε συνήθως, αλλά αγαπάμε τα πριν, τα αίτια. Και όταν αγαπήσεις τα αίτια και τα αγκαλιάσεις και τα εγκολποθείς, μετά πολύ εύκολα, σχεδόν αναγκαστικά μετά κάνεις την αμαρτία. Έτσι, ένας που θέλει να διορθώσει, ας πούμε, έχει ροπή, ξέρω εγώ, στο κουτσομπολιό, στην κατάκριση. Λοιπόν, και λες πώς να το κόψω, μια ζωή το εξομολογέμαι και συνέχεια κατακρίνω. Προσέξτε τα αίτια. Ποια είναι τα αίτια? Κακές είναι αναστροφές. Όταν πηγαίνεις με κουτσομπόλες και ακούς συνέχεια κουτσομπολιά, βέβαια θα πέσεις κι εσύ. Κόψε αυτές τις παρέες. Μετά θα κόψεις την περιέργεια. Γιατί έχεις περιέργεια. Κοιτάς τι κάνει η μία, τι κάνει η άλλη, πώς το είπε, γιατί το είπε, και ασχολείσαι όλο με τους άλλους. Και από εκεί φυσικά πολύ εύκολα θα πέσει την κατάκριση. Κόψε την περιέργεια λοιπόν. Μην βλέπεις και μην ακούς τι κάνουν οι άλλοι. Και έτσι κόβεται η κατάκριση. Αλλά μας αρέσουν τα αίτια, μας αρέσουν οι λόγοι που μας πρόκειται στην κατάκριση. Και μετά αναγκαστικά πέφτεις και στην κατάκριση. Έτσι με όλες τις αμαρτίες συμβαίνει. Γι' αυτό λέει ο Γέροντας, να το θυμάσαι στο νου σου για να αποφεύγεις αφορμές. Αλλά ως ενοχή πλέον δεν υπάρχει, έχει φύγει από τον, έχει σβηστεί από τον Θεό. Η στενοχώρια για τα σφάλματά μας είναι άσκοπη όταν δεν προσπαθούμε να τα διορθώσουμε. Και είναι ένα αρρωστημένο πράγμα, έτσι. Μερικοί κατά κάποιο τρόπο ειδονίζονται μέσα σε αυτή τη στενοχώρια, την αρρωστημένη, την κακομοιριά. Αυτό είναι δαιμονικό πάλι. Είναι σαν να κλαίμε έναν άρρωστο συνέχεια χωρίς να του προσφέρουμε βοήθεια για ανάρρωση. Ή και έναν πεθαμένο, έτσι, που μερικοί κλαίνε, πάνε κάθε μέρα στα μνήματα. Δεν είναι σωστό πράγμα και αυτό. Αρρωστημένο είναι. Και μέσα σε αυτή τη στενοχώρια, τη δαιμονική κατάθλιψη, ας πούμε, αφήνουν και το Θεό, αφήνουν και την Εκκλησία, μόνο στα μνήματα πάνε. Τελείως αρρωστημένο πράγμα. Κάπως έτσι γίνεται και με τις αμαρτίες. Σκοπός δεν είναι να κλαίμε απλώς, αλλά να διορθωθούμε. Και όταν γέροντα δίκαια ταλαιπωρείσαι για ένα σφάλμα σου, και τότε δεν πρέπει να λυπάσαι. Όχι. Πρέπει να λυπάσαι, αλλά η λύπη να είναι ανάλογη, σύμμετρη με το σφάλμα σου. Όταν μετά έρχονται οι συνέπειες του σφάλματος, γιατί κάθε σφάλμα, κάθε αμαρτία έχει μέσα τις συνέπειες. Οι συνέπειες είναι ο θάνατος. Λοιπόν, όταν έρθουν οι συνέπειες, μετά εγώ θα έλεγα θα πρέπει και να χαρείς λίγο. Γιατί μέσα από αυτές τις συνέπειες, όταν κάνεις υπομονή στην ταλαιπωρία αυτών των συνεπειών, πάλι καθαρίζεσαι. Δεν είναι ότι σε εκδικείται ο Θεός, σε τιμωρεί ο Θεός, αλλά η ίδια η αμαρτία έχει μετά τις συνέπειες. Αν λοιπόν δεν πονέσεις μετά το σφάλμα σου, θα είσαι τραλαλά και θα ξαναπέσεις το ίδιο λάθος. Δεν θα διορθωθείς. Όταν όμως από τη λύπη της μετανοίας περνάς στην απόγνωση και στην απελπισία και λες ότι δεν υπάρχει για μένα διόρθωση, τότε σημαίνει ότι έχεις λυπηθεί περισσότερο από όσο έπρεπε. Σε αυτές τις περιπτώσεις χρειάζεται να δώσεις τον εαυτό σου λίγο κουράγιο και να αντιμετωπίσεις το σφάλμα με λίγη καλή αδιαφορία. Λέει ένα περιστατικό στο γεροντικό. Πώς? Ορίστε. Να το ξαναπούμε. Λέω, όταν κανείς λυπηθεί υπερβολικά, φτάνει σε μια κατάσταση απόγνωσης, όπου πλέον απελπίζεται για τη σωτηρία του. Αυτό πλέον είναι κακό, είναι δαιμονικό. Και θα πρέπει να δώσει κουράγιο στον εαυτό του και να πει όχι, με τη χάρη του Θεού και την αγάπη του Θεού θα πάω στον παράδεισο. Έτσι. Και λίγο να διαφορήσει για το σφάλμα. Όπως έλεγε στο γεροντικό κάποιος, ούχι μάρτον. Μα είχε κάνει αμαρτία, αλλά για στον εαυτό σου δεν αμάρτησα, για να μην το ρίξει ο διάβολος στην απελπισία. Έκανε μια σοβαρή αμαρτία και έλεγε στο λογισμό του, ούχι μάρτον, δεν αμάρτησα, για να μην το ρίξει ο διάβολος στη δαιμονική αυτή κατάσταση της απελπισίας, έτσι, για να μην απελπιστεί. Έδινε έτσι κουράγιο στον εαυτό του. Και μόλις πήρε θάρρος, μετά εξομολογήθηκε την αμαρτία του και πήρε τη συγχώρεση και διορθώθηκε ο άνθρωπος. Έτσι προσέχετε την απελπισία και την απόγνωση.
Αυτομεμψία, όχι απελπισία. Γέροντα, είναι εύκολο εξ αρχής να συναισθανθούμε σε βάθος την αμαρτωλότητά μας? Απάντηση. Ο Θεός από αγάπη δεν επιτρέπει στην αρχή της πνευματικής μας ζωής να συναισθανθούμε την αμαρτωλότητά μας για να μην καυθούμε. Στην αρχή δεν βλέπεις πολλά, βλέπεις ίσως τα πολύ μεγάλα, κάτι κοτρώνες ας πούμε, αλλά δεν τα βλέπεις όλα, όλη την αθλιότητα που έχεις, για να μην απελπιστείς. Υπάρχουν φιλότιμες και ευαίσθητες ψυχές που δεν θα το άντεχαν και θα πάθαιναν ζημιά. Θα μπώνει τα μάτια μας και δεν βλέπουμε όλα μαζί τα σφάλματά μας. Μπορεί παραδείγματος χάρη να έχουμε κουτσουλιές στο μανίκι μας και εμείς να νομίζουμε ότι είναι λουλούδια. Προχωρώντας τον αγώνα μας λίγο επιτρέπει ο Θεός να αρχίσουμε να βλέπουμε τα σφάλματά μας και μας δίνει και δύναμη να αγωνιστούμε για να τα διορθώσουμε. Η λεπτή εργασία βλάπτει όταν δεν υπάρχει πείρα, γιατί από την πολλή λεπτολογία μπορεί να σε μπερδέψει ο διάβολος, έτσι, και να σε ρίξει και στην απελπισία και να σου κλέβει και όλη τη χαρά, να σε έχει συνεχώς σε μια κατάσταση άγχους και αγωνίας και στενοχώριας, ότι και αυτό αμαρτία και εκείνο αμαρτία, όλα αμαρτία, όλα αμαρτία. Άστο, ηρέμησε, μην ψηρίζεις πολύ τα πράγματα, γιατί επιτέλους δεν είναι και όλα αμαρτία, δεν είναι. Και εκεί βέβαια πρέπει να το πεις το πνευματικό και θα σε βοηθήσει ο πνευματικός τι να κάνεις και πώς να το κάνεις για να αποκτήσεις πείρα. Αλλά συμβαίνει και αυτό που λέει ο Γέροντας, μπορεί να έχεις βρωμιές και να νομίζεις ότι είναι λουλούδια. Δυστυχώς πολλοί άνθρωποι αυτό που είναι κακό το θεωρούν και καλό. Είναι αυτό που λέμε η διαστραμμένη συνείδηση. Να, γιατί χρειάζεται να τα λέμε όλα στο πνευματικό. Και οι νομιζόμενες αρετές πολλές φορές είναι κακίες. Το ίδιο συμβαίνει και με τη συναίσθηση των ευεργεσιών του Θεού. Αν έβλεπε ο άνθρωπος τις ευεργεσίες του Θεού στην αρχή της πνευματικής του ζωής, θα πάθαινε πνευματική αιμορραγία. Γιατί όταν κανείς βλέπει τις ευεργεσίες του Θεού και συναισθάνεται την αχαριστία του, μετά λιώνει. Γέροντα, δεν βλέπω τα σφάλματά μου και η καρδία μου είναι πέτρα. Απάντηση. Μερικές φορές επιτρέπει ο Θεός να μην βλέπουμε τα σφάλματά μας και να είναι η καρδιά μας πέτρα, γιατί μπορεί ο διάβολος να μας ρίξει στην απελπισία. Ο άνθρωπος πρέπει να σκέφτεται την αμαρτωλότητά του με διάκριση. Η μετάνοια που έχει μέσα της άγχος και απελπισία δεν είναι από το Θεό. Έχει βάλει και το ταγκαλάκι την ουρίτσα του. Πρέπει να προσέξει κανείς, γιατί μπορεί ο διάβολος να τον πιάσει από τα δεξιά, από την μετάνοια, και να τον πετάξει στα αριστερά, στη θλίψη και στην απογοήτευση, ώστε να τον τζακίσει ψυχικά και σωματικά και να τον αχρηστέψει. Φέρνει δηλαδή την άλλη συντριβή που έχει άγχος για να τον κάνει συντρίμμια. Μπορεί λόγου χάρη να του πει, είσαι πολύ αμαρτωλός, δεν θα σωθείς. Δήθεν ενδιαφέρεται για την ψυχή του και του δημιουργεί άγχος και απελπισία. Μα δεν θα αφήσω το διάβολο να κάνει ό,τι θέλει. Όταν ο διάβολος σου λέει είσαι αμαρτωλή, να του λες, τι σε ενδιαφέρει εσένα? Όταν θέλω εγώ θα πω ότι είμαι αμαρτωλή, όχι όταν θέλεις εσύ. Γέροντα, πού οφείλεται η μελαγχολία που έρχεται πολλές φορές στην ψυχή? Η μελαγχολία και το πλάκωμα της ψυχής οφείλονται συνήθως σε τύψεις από ευαισθησία. Και τότε ο άνθρωπος χρειάζεται να εξομολογηθεί για να μπορέσει να βοηθηθεί από το πνευματικό. Γιατί αν είναι ευαίσθητος, μπορεί το σφάλμα που έκανε να είναι πολύ μικρό, αλλά ο εχθρός διάβολος να το μεγαλοποιεί.
να το δείχνει με μικροσκόπιο για να το ρίξει στην απελπισία και να τον αχρηστέψει. Μπορεί να το πει λόγου χάρη ότι τάχα στενοχώρησε πολύ τους άλλους, ότι τους δυσκόλεψε κλπ, και να τον κάνει να στενοχωριέται πιο πολύ από όσο αντέχει. Αφού ενδιαφέρεται ο διάβολος, γιατί δεν πηγαίνει να πειράξει τη συνείδηση ενός ανέστητου ανθρώπου, αλλά τον ανέστητο τον κάνει να θεωρεί μηδαμινό ένα μεγάλο του σφάλμα για να μην έρθει σε συναίσθηση. Έτσι τον ανέστητο τον κάνει ακόμα πιο ανέστητο και τον ευαίσθητο τον κάνει υπερευαίσθητο. Ούτε το ένα πρέπει να έχουμε ούτε το άλλο, γιατί και τα δύο είναι δαιμονικά. Τα άκρα είναι πάντα των δαιμόνων. Πρέπει ο άνθρωπος να γνωρίσει τον εαυτό του όπως είναι και όχι όπως τον παρουσιάζει ο εχθρός διάβολος, γιατί αυτός ενδιαφέρεται για το κακό μας και όχι για το καλό μας. Ποτέ να μην απελπίζεται, αρκεί να μετανοεί. Όσες αμαρτίες και αν έχεις κάνει, ποτέ απελπισία. Εντάξει, ο Θεός γιατί πέθανε λοιπόν? Για μας δεν πέθανε? Για μας δεν έχεις το αίμα του? Με το να δεχτείς αυτά που λέει ο πονηρός, ότι δεν υπάρχει σωτηρία, προσβάλλεις αυτή τη θυσία που έκανε ο Χριστός. Την ακυρώνεις. Ποτέ λοιπόν να μην απελπίζεται, αρκεί να μετανοεί, γιατί οι αμαρτίες του είναι λιγότερες από του διαβόλου και ελαφρυντικά έχει, επειδή πλάστηκε από χώμα και από απροσεξία γλίστρισε και λασπώθηκε. Για να γίνει σωστός αγώνας πρέπει να γυρίζουμε τη ρόδα αντίθετα από εκεί που τη γυρίζει ο διάβολος. Αν μας λέει ότι είμαστε κάτι, να καλλιεργούμε την αυτομεμψία. Έτσι, όταν έρχονται λογισμοί αυτοεπένου, αυτοδικαίωσης, ότι είμαστε καλοί κλπ, εκεί πρέπει αμέσως να λέμε στον εαυτό μας δεν είσαι καλός. Να κατηγορούμε τον εαυτό μας. Να λέμε έχεις κάνει αυτό κλπ, ώστε να ταπεινώνεται το υψηλό φρόνημα. Αν μας λέει ότι δεν είμαστε τίποτε, να λέμε ο Θεός θα με ελεήσει, για να μην μας ρίξει την απελπισία. Έτσι απλά, αν κινείται ο άνθρωπος με εμπιστοσύνη και ελπίδα στο Θεό, μπαίνει στη ζωή του η μετάνοια, η ταπείνωση και ανεβαίνει σε πνευματικά ύψη. Δηλαδή, γέροντα, η αυτομεμψία δεν βοηθάει στον πνευματικό αγώνα? Βοηθάει, αλλά θέλει διάκριση. Μπορεί παραδείγματος χάρη να λέει κανείς στον εαυτό του είσαι ανόητος, να το λέει όμως με ταπείνωση για να κοροϊδέψει το διάβολο, αλλά και με λεβεντιά, όχι με κακομοιριά. Αυτομεμψία και όχι απελπισία. Σημείο πνευματικής ωριμότητας είναι να πιστέψω ότι δεν κάνω τίποτε, να απογοητευθώ με την καλή έννοια από τον εαυτό μου, από το εγώ μου. Έτσι, αυτό ακριβώς που λέμε στα παιδιά σήμερα, μάλλον το αντίθετο ακριβώς. Στα παιδιά λέμε σήμερα να έχεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, εσύ μπορείς, είσαι δυνατός, θα τους βάλεις όλους κάτω και πολλά τέτοια. Αυτό είναι πολύ μεγάλο λάθος, γιατί τρέφεις στο παιδί ένα ψέμα, μια ιδέα υπερήφανη η οποία το χωρίζει από το Θεό. Και λέει από την Παλαιά Διαθήκη ακόμα ότι είναι επικατάρατος αυτός που ελπίζει στον εαυτό του. Πρέπει να έχεις την καλή απελπισία, ότι δηλαδή μόνος σου δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, αλλά με τη χάρη του Θεού όμως μπορείς τα πάντα. Πάντα ισχύονται δυναμούνται με Χριστό. Να νιώθω πως με ό,τι κάνω προσθέτω συνέχεια μηδενικά και να συνεχίζω τον αγώνα μου ελπίζοντας το Θεό. Βάζουμε μηδενικά, αλλά θα πρέπει ο καλός Θεός όταν δει τα μηδενικά της αγαθής μου προαιρέσεως θα με λυπηθεί, θα προσθέσει στην αρχή τη μονάδα και θα πάρουν αξία τα μηδενικά μου και θα πλουτίσω πνευματικά. Μέσα στην ταπεινή κατάσταση της απογοητεύσεως από τον εαυτό μου κρύβεται η καλή πνευματική κατάσταση. Έτσι, όταν κανείς πάψει να έχει την ελπίδα στον εαυτό του και την μεταθέσει στον Θεό, τότε αρχίζει να ζει σωστά πνευματικά. Όπως είπε ο Κύριος, ότι
χωρίς εμένα ο δύναστε πίν ουδέν, έτσι δεν είπε? Άνευ εμού, χωρίς εμού δύναστε πίν ουδέν. Από εκεί κανείς αρχίζει να χτίζει. Δηλαδή επιτρέπει μετά στον Θεό να χτίσει μέσα του, να οικοδομήσει το πνευματικό άνθρωπο. Γιατί χάρη στο Θεού είναι αυτή που μας οικοδομεί. Έτσι δεν φτιάχνουμε εμείς τον εαυτό μας. Βλέπετε η μέθοδοι του κόσμου είναι όλο φτιάξ' το μόνος σου. Έτσι. Αυτοσωτηρία, αυτοδιόρθωση, να φτιάξεις μόνος την ψυχή σου, να φτιάξεις το χαρακτήρα σου. Τίποτα από αυτά δεν μπορούμε να κάνουμε. Όλα αυτά είναι ανοησίες. Αλλά πρέπει να το καταλάβει ο άνθρωπος και να αφήσει τον Θεό να ενεργήσει μέσα του. Σας έλεγα που κάποτε λέγανε στον πατέρα Παΐσιο, πώς έγινες έτσι όπως έγινες. Να γίνουμε κι εμείς δηλαδή, να μας πεις το μυστικό της συνταγή. Και ο Γέροντας γελούσε, λέει, δεν έκανα τίποτα ρε παιδιά εγώ. Πώς δεν έκανες Γέροντα, πώς είσαι έτσι, πώς έγινες τόσο καλός, τόσο ήρεμος, τόσο πράος, τόσο μας αναπαύεις με αυτά που λες. Και ο Γέροντας πάλι γελούσε γιατί του λέει, ρε παιδιά, ένα πράγμα μόνο έκανα, άφησε το Θεό να εργαστεί μέσα μου. Και ο Θεός το έκανε ό,τι έκανε. Αν βλέπετε κάτι καλό δηλαδή σε μένα, ο Θεός το έχει κάνει. Αυτό το πολύ απλό λοιπόν πρέπει να κάνουμε κι εμείς, να αφήσουμε το Θεό να εργαστεί, και αυτό γίνεται όταν κανείς μετανοήσει και ταπεινωθεί. Με αυτά τα μαθήματα που είπαμε όλες αυτές τις μέρες, και γι' αυτό τα είπαμε, για να πράγματι διορθώσουμε τον εαυτό μας. Γιατί η μετάνοια, όπως το είπαμε και στην αρχή, είναι ακριβώς η αλλαγή του νοός και της όλης μας πορείας και ζωής και οντότητας. Έτσι, είναι μια οντολογική αλλαγή. Όχι απλώς διορθώνω κάποιες εξωτερικές συμπεριφορές, σταματάω ας πούμε να καπνίζω, σταματάω, αυτό είναι κάτι εξωτερικό. Το θέμα είναι να μετανοήσεις ολοκληρωτικά, δηλαδή να μεταθέσεις το νου σου μετά και νους, από εκεί που δεν ήταν έως τώρα, εκεί που πρέπει να είναι. Και που πρέπει να είναι ο νους μας? Συνεχώς να είναι στο Θεό, έτσι, να είμαστε ενωμένοι μαζί του συνεχώς και να ζούμε αυτή την εν Αγίο Πνεύματι και ενχάρητη κατάσταση, για την οποία είπαμε και στο κήρυγμα ότι ο άνθρωπος πλέον είναι γεμάτος με χαρά, με ειρήνη, με μακροθυμία, με χριστότητα, αγαθοσύνη, καλοσύνη, με πίστη, με πραότητα και με εγκράτεια. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω. Δεν ξέρω αν θέλετε να ρωτήσετε πάνω σε αυτά. Έτσι, οπότε είπαμε και αυτή την ομιλία που έχει σχέση με τη συναίσθηση της αμαρτωλότητας και την προσοχή στην απελπισία που πάει να μας βάζει ο διάβολος και στην υπερευαισθησία. Και νομίζω ίσως οι γυναίκες το παθαίνετε πιο πολύ αυτό. Σας ρίχνει πιο πολύ στην υπερευαισθησία, επειδή τα λεπτολογείτε τα πράγματα πολύ και το εκμεταλλεύεται ο διάβολος. Και θα πρέπει να υπάρχει και μια καλή αδιαφορία μερικές φορές σε όλα αυτά. Δεν ξέρω, λέγεται, ναι. Ναι. Έχετε πει ότι το σώμα ζει μέσα στη ψυχή. Ναι. Το σώμα ζει μέσα στη ψυχή και η ψυχή στο σώμα. Δεν το ξέρετε αυτό. Ναι, το σώμα ζει μέσα στη ψυχή. Εμείς νομίζουμε ότι η ψυχή είναι μέσα στο σώμα. Ναι. Το αντίθετο είναι. Η ψυχή είναι γύρω και μέσα στο σώμα και γύρω από το σώμα. Έτσι είναι, περιβάλλει το σώμα, αλλά είναι και μέσα και απ' έξω. Έτσι, και η ψυχή δεν είναι δικά μου αυτά, τα λέει οι πατέρες τα λένε και ο Άγιος Άννης ο Δαμασκηνός. Έχει και ουσία, έχει και ενέργεια. Έτσι, και η ουσία της ψυχής, λένε οι πατέρες, ότι είναι στην καρδιά. Γι' αυτό και η καρδιά είναι το πρώτο όργανο που πλάθεται στον άνθρωπο, το έμβριο. Η καρδιά, και η καρδιά είναι και το τελευταίο όργανο που σταματάει να χτυπάει όταν κοιμάται ο άνθρωπος, φεύγει η ψυχή του. Γι' αυτό είναι και λάθος αυτό που λένε περί εγκεφαλικού θανάτου και περί μεταμοσχεύσεων. Γιατί εκεί χτυπάει η καρδιά και του παίρνουν τα όργανα, που σημαίνει η ψυχή είναι μέσα, άρα το σκοτώνεις. Καταλάβατε? Και αυτό είναι εγκληματικό. Δεν έχεις δικαίωμα εκείνη την τελευταία ώρα που ο άνθρωπος με την ψυχή του οπωσδήποτε προσπαθεί να επικοινωνήσει με το Θεό, εσύ να του σταματήσεις αυτή τη διαδικασία της μετάνοιας, που είναι πολύ κρίσιμη εκείνη την ώρα.
με αυτό το βίαιο τρόπο. Μπορεί να μην μπορεί να μιλήσει, γιατί ο εγκέφαλος και τα νεύρα, ας πούμε, έχουν καταστραφεί, αλλά η ψυχή υπάρχει, και η ψυχή έχει και τη δική της ομιλία, έχει τον ενδιάθετο λόγο. Πόσες φορές μιλάμε μέσα μας με τον εαυτό μας? Υπάρχει αυτή η εσωτερική φωνή της ψυχής, όπως και υπάρχουν και τα εσωτερικά μάτια της ψυχής, τα οποία ανοίγουν στα τελευταία μας, έτσι. Παραχωρεί ο Θεός να ανοίγουν αυτά τα πνευματικά μάτια, να βλέπουμε δηλαδή με άλλο τρόπο. Μπορεί τα σωματικά να μην βλέπουν, αλλά βλέπεις με τα μάτια της ψυχής. Και γι' αυτό και βλέπουν αγγέλους, βλέπουν δαίμονες, ανάλογα με την κατάσταση που είναι η ψυχή. Και μπορεί να είναι σε αγωνία η ψυχή ή να είναι σε ηρεμία, ανάλογα με το τι βλέπει, έτσι. Με το πώς έχει ζήσει ο άνθρωπος, εκδηλώνεται στα τελευταία του. Γι' αυτό ζητάμε από το Θεό να έχουμε ειρηνικά τέλη, αλλά για να έχεις ειρηνικά τέλη θα πρέπει να φροντίσεις για αυτή την ειρήνη από πριν. Και η ειρήνη είναι ο Χριστός. Θα πρέπει να φροντίσεις δεν να έχεις τον Χριστό, ώστε την τελευταία ώρα που είναι η πιο κρίσιμη να είσαι εν ειρήνη και να αναπαυθείς εν ειρήνη, να πας στην ειρήνη με κεφαλαίο που είναι ο Χριστός, και να μην σε πειράξουν οι δαίμονες. Ναι. Αυτό όταν πεθαίνει ο άνθρωπος και φεύγει η ψυχή του, το σώμα είναι νεκρό, ό,τι και το κάνουμε δεν... Όταν φεύγει η ψυχή, το σώμα σαν ένα άδειο τσουβάλι σωριάζεται, γιατί εκείνο που ζωοποιεί το σώμα είναι η ψυχή. Δεν έχει από μόνο του ζωή το σώμα. Αντί να στολίζουμε την ψυχή, που είναι... δεν στολίζουμε το σώμα. Περιποιούμαστε το σώμα πιο πολύ από την ψυχή. Ναι. Έχουμε αντιστρέψει τα πράγματα, και αυτό που είναι το όχημα το έχουμε κάνει αναβάτη, έτσι, και τον αναβάτη τον έχουμε κάνει υποζύγιο. Γι' αυτό λένε οι πατέρες ότι πρέπει να επαναφέρουμε τη σωστή τάξη, να βάζεις πάνω απ' όλα το νου, μετά νους, μετάνοια, να ασχοληθείς με τη μετάνοια. Αυτός είναι ο κύριος σκοπός της ζωής μας, και από εκεί και μετά όλα τα άλλα σου λέει ο Χριστός θα τα κάνω εγώ. Εμείς λέμε όχι, να τα κάνω εγώ, και σου λέει ο Χριστός κάντε. Θες να δουλεύεις, δούλευε σαν ήλωτας από το πρωί μέχρι το βράδυ για να φας, και πάλι δεν έχεις να φας. Έτσι βλέπετε τι γίνεται. Δουλεύουμε και πάλι μας τα παίρνουμε, και είμαστε σε φτώχεια. Ενώ αν κάναμε αυτό το απλό που λέει ο Χριστός, να δείτε πως δεν θα μας έλειπε τίποτα. Αλλά δεν δουλεύουμε με το νου, δουλεύουμε με τη λογική. Αυτή είναι η μεγάλη μας αρρώστια, η οποία λογική δεν βλέπει τον Θεό, δεν μπορεί να δει τον Θεό, γιατί η λογική δουλεύει με τις αισθήσεις, τις 5 αισθήσεις, οι οποίες πιάνουν μόνο υλικά πράγματα, δεν πιάνουν τα άειλα, οι αισθήσεις μας. Και σου λέει η λογική και οι αισθήσεις, πού βλέπεις το Θεό? Δεν υπάρχει Θεός. Άμα δεν δουλέψεις, ποιος θα δώσει να φας? Και έτσι εγκλωβιζόμαστε σε αυτή την άρρωστη, ας πούμε, υποταγή. Υποτάξαμε το νου στη λογική, ενώ θα έπρεπε η λογική να είναι υποταγμένη στο νου, ο οποίος νους δουλεύει με την πίστη, και να βάζεις πάνω απ' όλα την πίστη και να πεις τι λέει ο Θεός εδώ? Αυτό δεν λέει, λοιπόν εγώ πιστεύω το Θεό, ας λέει η λογική ό,τι θέλει, και θα δείτε μετά πως τα πράγματα πάνε τέλεια, όπως τα λέει ακριβώς ο Θεός, γιατί δουλεύουν πλέον οι πνευματικοί νόμοι και ξεπερνιούνται και οι φυσικοί νόμοι. Τι είναι το θαύμα? Δεν γίνει ένα ξεπέρασμα των φυσικών νόμων? Εκεί που περιμένεις τον άλλο να πεθάνει, αυτό έχει καρκίνο, του κάνεις εξετάσεις και δεν υπάρχει καρκίνος. Τι έγινε ξαφνικά? Έγινε ένα θαύμα. Πώς έγινε το θαύμα? Έτσι τυχαία? Όχι, επειδή μπήκε ο νους πάνω από τη λογική. Η λογική σου λέει δεν υπάρχει περίπτωση, θα πεθάνει. Έρχεται όμως ο νους και σου λέει για να κάνω αυτό που λέει ο Θεός, για να προσευχηθώ λίγο. Προσεύχεσαι, αφήνεις τον άρρωστο στο Θεό, και έρχεται ο Θεός, αν είναι για το καλό του, και παίρνει τον καρκίνο. Πόσα τέτοια έχουμε. Αλλά αν δεν προσευχηθείς δεν έρχεται. Θα πάρει την πορεία της η αρρώστια και θα πεθάνεις βέβαια. Αν είσαι εγκλωβισμένος στη λογική, θα προχωρήσει η αρρώστια και θα πεθάνεις. Αν όμως ανοιχτείς το νου, στην πίστη δηλαδή, υπάρχει και η περίπτωση να θεραπευτείς. Και έτσι γίνεται με όλα τα πράγματα. Και με όλες τις αδυναμίες μας και τα πάθη μας κλπ. Ας ανοιγόμαστε στο Θεό με πίστη και ταπείνωση, και ο Θεός θα μας θεραπεύει. Ελάτε να κάνουμε προσευχή και να έρθετε να πάρετε το ενθύμιο.
Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλογήτως η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφου τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας εις το πνεύμα το Αγίον και δι' αυτό την οικουμένη σαγηνεύσας φιλάνθρωπ και δόξα. Διευχών των Αγίων Πατήρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ο Θεός μαζί σας.